ένας ποντικός βαρβάτος, παχούλος και κοτσόνατος, τα μπλέξε με ποντικίνα που τη λέγανε Κατίνα. Τσάρκα έβγαινε το βράδυ και χλέβε μες στο σκοτάδι, τα φέρνε στην ποντικίνα και τη βγάζαν πολύ φίνα. Και πήγαιναν στα κουτούκια και τα τρώγαν στα μπουζούκια. Τον ανθιστή κι ο Μιχάλης της γωνίας ο μπακάλης, που κλέβε τύρι και λαδί, φακά του βάλε ένα βράδυ. Και τον τζακώσε στα πράσα και του κοπήκε η μάσα, κι αυτός που κάνε το μάγκα τον κατάπιε η μαρμάγκα. Κι η Κατίνα η κακομοίρα έμεινε η δολιά χείρα, έμεινε η δολιά χείρα, κι η Κατίνα η κακομοίρα.